γιατί για εμάς το Συμβούλιο, το Διοικητικό Συμβούλιο, είναι καθόλου επιτυχημένη η φετινή χρονιά. Να ευχαριστήσουμε τον Δήμο, τη Δημοτική Αρχή, τον Αντιπεριφερειάρχη, για τη βοήθεια που προσφέρανε και αυτό που έχουν δρομολογήσει σχετικά με το γήπεδο εδώ στο Πιολίτη, και γενικά όλο τον κόσμο και όλους τους χορηγούς που μας βοηθήσανε τη φετινή χρονιά. Από μένα δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ. Καλό καλοκαίρι σε εσάς τους ποδοσφαιριστές. Καλή επιτυχία σε εσάς που το χτύπο της πολιτικής, και ο λόγος στον Περιφερειάρχη και έπειτα στον εκπρόσωπο του Δήμου. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στην απόψινή συνάντηση. Να πω συγχαρητήρια πραγματικά για την επιτυχημένη ποδοσφαιρική χρονιά που τέλειωσε. Να πω υγεία πρώτα απ' όλα σε όλη την ποδοσφαιρική οικογένεια των χωριών μας αυτών, προπονητές, παίκτες, διοικητικούς παράγοντες. Να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ σαν Αντιπεριφέρεια για την ηθική στήριξη που έχουμε στα χρόνια αυτά μέσα από μια ειλικρινή συνεργασία μεταξύ και των χωριών Λαγκαδάκη και Αφιολίτη, που βγαίνει φυσικά από τη διάθεση καλής συνεργασίας και ειλικρίνειας μεταξύ των δύο πλευρών, μια καλή διάθεση συνεργασίας και ειλικρίνειας, η οποία δεν λέω τη λέξη δεσμεύομαι, γιατί είναι ίσως παρεξηγημένη λόγω της ιδιαιτερότητας αυτής της στιγμής. Και ποια είναι η ιδιαιτερότητα? Σε λίγες μέρες έχουμε εκλογές. Και βέβαια ένας που είναι υποψήφιος, λίγες μέρες από τις εκλογές, μπορεί να δεσμεύεται για οτιδήποτε. Γιατί έτσι συνηθίζεται. Απλώς υπάρχει μια διαφορά. Και για μένα αυτή η ειδοποιώς διαφορά μεταξύ εμάς που ασχολούμαστε με την πολιτική είναι ότι κάποιοι δεν λένε τίποτα, μάλλον δεν κάνουν τίποτα και λένε πολλά. Κάποιοι άλλοι προσπαθούν και κάνουν κάτι και αυτό το κάτι που κάνουν είναι αυτό που μιλάει στο τέλος, και κάποιοι άλλοι επί χρόνια πολλά αναγμένοι σε κάποιο καναπέ απολαμβάνουν